Η Ικαρία, η Ικαριά ή η Νικαριά για τους ντόπιους, βρίσκεται στο βορειοανατολικό Αιγαίο. Η σημερινή της ονομασία σχετίζεται με τον μύθο του πνιγμού και της ταφής του Ίκαρου, του γιου του Δέδαλου, στις ακτές του νησιού. Η Ικαρία είναι κατεξοχήν ορεινό νησί, με πλούσια βλάστηση, επίμικε σχήμα και έντονο φυσικό ανάγλυφο. Ως προς το οικιστικό περιβάλλον και τη λαϊκή αρχιτεκτονική, η Ικαρία παρουσιάζει μία ιδιαιτερότητα σε ολόκληρο το Αιγαίο. Πρόκειται για την πολύ μεγάλη οικιστική διασπορά με 70 περίπου αραιοδομημένους οικισμούς. Η ιδιομορφία αυτή οφείλεται στο ότι η άμυνα του νησιού βασιζόταν στην απόκρυψη, την παραλλαγή και την αφάνεια και όχι στη συσπήρωση και την οχύρωση όπως συνέβη στα άλλα νησιά. Από τον 16ο έως τον 19ο αιώνα, προκειμένου οι κάτοικοι να μην είναι ορατοί στους εχθρούς, κυρίως στους Τούρκους κατακτητές και στους πειρατές, αναγκάστηκαν να κρυφτούν στα ορεινά, δίνοντας εσκεμμένα την εντύπωση πως το νησί είχε ερημώσει. Αρχικά, κατοικούσαν στις κοιλότητες των βράχων, στις λεγόμενες καμάρες, εκμεταλλευόμενοι τους μεγάλους μονολιθικούς γρανίτες, τους λούρους. Με μικρές σχετικά επεμβάσεις, δημιουργήθηκαν τέτοια οικίματα, κυρίως στη Δυτική Ικαρία, τα οποία οι ντόπιοι ονομάζουν και θεόκτιστα ή κατοικητήρια. Κατά τον 17ο αιώνα, όταν οι κάτοικοι άρχισαν δειλά να κατεβαίνουν σε πιο φιλόξενες περιοχές, αρχίζει να κτίζεται το χιτό ή αντιπειρατικό σπίτι. Πρόκειται για ένα ταπεινό, μονόχωρο, ορθογωνικής κάτοψης κτίσμα, με μονόριχτη στέγη, με αυλότυχο που κάλυπτε όλη την πρόσωψή του και το χωστοκέλι που ήταν η οικογενειακή κρυψώνα. Ήταν κατασκευασμένο σε τέτοια θέση και με τέτοιον τρόπο, ώστε να είναι σχεδόν αόρατο, καθιστώντας το τον πυρήνα της άμυνας. Αποτελεί μοναδικό τύπο κατοικίας σε ολόκληρο το Αιγαίο, αλλά και στον ελλαδικό χώρο. Το χιτό θεωρείται το γνήσιο παραδοσιακό ικαριώτικο σπίτι, που με διάφορες παραλλαγές αποτέλεσε τη βάση της ικαριακής κατοικίας έως τις αρχές του 20ου αιώνα. Η μορφολογία του εδάφους της Ικαρίας, λόγω του εκτεταμένου ορεινού όγκου και του έντονου ανάγλυφου, δημιουργεί μεγάλο αριθμό χυμάρων, ποταμιών και πηγών, που επέτρεπε από πολύ παλιά την αξιοποίηση του νερού ως κινητήριας δύναμης. Έτσι, κατασκευάστηκαν υδρόμηλοι που χρησιμοποιήθηκαν κυρίως ως αλεστικοί σιτηρών. Όσοι διατηρούνται σήμερα, χρονολογούνται μεταξύ των μέσων του 19ου αιώνα και των αρχών του 20ου. Το νησί διαθέτει ένα δίκτυο από 70 περίπου υδρόμηλους που αποτελούν αξιόλογα μνημεία της προβιομηχανικής τεχνολογίας και του λαϊκού πολιτισμού της Ικαρίας. Πρόκειται για μεμονωμένα κτίσματα έξω από τους οικισμούς ή στις παρυφές τους. Διακρίνονται για τη λιτότητα της κατασκευής, την αρμονία των όγκων τους, την απλότητα της μορφής, την καθαρότητα των ντόπιων υλικών, τις ιδιαίτερες κατασκευαστικές τεχνικές, αλλά κυρίως για την άνετη ένταξή τους στον περιβάλλοντα χώρο. Η λειτουργία του υδρόμηλου ήταν σχετικά απλή. Το νερό, αφού συγκεντρωνόταν στη γιστέρνα δεξαμενή, έφτανε διαμέσου του νεράβλακα στον ψηλό υδατόπυργο και από εκεί οδηγούταν στο κτίσμα του νερόμηλου και μετέδιδε κίνηση στο μηχανισμό που στεγαζόταν εκεί, προκειμένου να αλεστεί ο καρπός για να παραχθεί το αλεύρι. Αρκετοί νερόμηλοι παρέμειναν σε λειτουργία στην Ικαρία μέχρι και τη δεκαετία του 50. Από τότε έχουν εγκαταλειφθεί και οι περισσότεροι σταδιακά καταραίουν, λησμονημένοι στις ρεματιές και τα φαράγγια.
Οι δύο μεγαλύτεροι παραλιακοί οικισμοί της Ικαρίας, που αποτελούν και τα δύο λιμάνια του νησιού, είναι ο Άγιος Κήρικος και ο Εύδηλος. Πρόκειται για νεότερους οικισμούς που αναπτύχθηκαν κατά τον 19ο αιώνα, όταν η πειρατεία δεν αποτελούσε πλέον κίνδυνο για το νησί. Με την ανάπτυξη του εμπορίου και της ναυτιλίας, βελτιώθηκαν οι κοινωνικές και οικονομικές συνθήκες στην Ικαρία. Οι ντόπιοι κτίστες ήλθαν σε επαφή με τεχνίτες και οικοδομικές τεχνικές από άλλα νησιά του Αιγαίου, αλλά και τη Μικρά Ασία. Η τοπική λαϊκή παράδοση εμπλουτίζεται με στοιχεία νεοκλασικισμού, όπως αετώματα, γύσα, κορνίζες, εξώστες με φουρούσια και άλλα. Κατασκευάζονται επίσης κτίρια που ξεχωρίζουν ως προς το μέγεθος, τον δεύτερο όροφο, την ποιότητα κατασκευής και μπορούν να χαρακτηριστούν ως αρχοντικά. Ο Άγιος Κήρικος είναι η πρωτεύουσα και το κύριο λιμάνι του νησιού από το 1912 έως σήμερα. Βρίσκεται στις νοτιοανατολικές ακτές της Ικαρίας και είναι ένας όρμος μεταξύ δύο ρεμάτων. Αποτελεί εμπορικό και πολιτιστικό κέντρο του νησιού. Είναι αμφιθεατρικά χτισμένος με πυκνή δόμηση στον πυρήνα του και αρκετά λιθόστρωτα σοκάκια. Ο οικισμός πήρε το όνομά του από τον μικρό ναό του Αγίου Κηρίκου, ο οποίος δεν σώζεται πλέον. Στη συνοικία Φλέβες βρίσκεται το Δημοτικό, Λαογραφικό και Ιστορικό Μουσείο με παραδοσιακές φορεσιές, υφαντά και αντικείμενα που αναδεικνύουν τη λαϊκή παράδοση και τον τρόπο ζωής των κατοίκων. Αξιόλογο δείγμα νεοκλασικής αρχιτεκτονικής αποτελεί το πρώην Πανικάριο Γυμνάσιο που χτίστηκε το 1925, εκεί όπου στεγάζεται το Αρχαιολογικό Μουσείο με αντικείμενα του πολιτισμού της Ικαρίας από τους μεσολιθικούς και ενολιθικούς χρόνους έως την ύστερη αρχαιότητα. Στο κεντρικό τμήμα της βόρειας πλευράς του νησιού βρίσκεται ο Εύδηλος, που αποτελεί το δεύτερο λιμάνι της Ικαρίας. Πρόκειται για ένα παραλιακό οικισμό αμφιθεατρικά χτισμένο. Εύδηλος σημαίνει ευδιάκριτος, ορατός στον ανοιχτό ορίζοντα. Από το 1834 έως το 1912 ήταν η πρωτεύουσα του νησιού. Ο Εύδηλος, με το γραφικό λιμάνι, τα πλακόστρωτα καλντερίμια και με αρκετά παραδοσιακά αλλά και νεοκλασικά κτίρια, αποτελεί ένα ενδιαφέρον αρχιτεκτονικά οικιστικό σύνολο. Η Ικαρία, με τους παραδοσιακούς οικισμούς, τους υδρόμηλους, το μοναδικό φυσικό τοπίο, αλλά και με τους ιδιαίτερους ρυθμούς της καθημερινότητας των κατοίκων, τα φημισμένα πανηγύρια, τα ήθη και τα έθιμά της, είναι στοιχεία που θα σας εντυπωσιάσουν. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.